Σήμερα θα παίξουμε car parking για άλλη μια φορά στο κανάλι μετά από τόσο καιρό. Και σήμερα, όπως είδατε και από το τίτλο, θα σας δείξω πώς να πάρετε όλα τα αμάξια του car parking μόνο με κάτι τρόπους. Εγώ μπορεί να είναι και ψεύτικο, ποτέ δεν ξέρεις, γιατί εγώ θα σας πω τι έγινε. Απλά επειδή κατέβασα το car parking εδώ στο κινητό, όπως βλέπετε τώρα, και είχα κάτι ωραία αμάξια που τα είχα στο tablet και έδωσα 10 αμάξια περίπου στο κινητό μου. Ας πούμε, για παράδειγμα, αυτά εδώ τα δύο που μου άρεσαν πάρα πολύ, και αυτό εδώ και αυτό εδώ και αυτό και κάτι άλλα χαζά, για να είχα κάτι αμαξάκια. Και ναι, όταν έδωσα τα 10 αμάξια συνεχόμενα, ας πούμε, είχα ανοιχτό το tablet και το κινητό και απλά εγώ περίμενα σε έναν σερβερ και έμπαινα με το tablet, έδινα για 0 € το αμάξι μου από το tablet στο κινητό μου και συνεχόμενες 10 φορές το έκανα αυτό. Και μετά εγώ έκλεισα το tablet, έκλεισα και το κινητό και μετά από 5 λεπτά ξαναμπήκα λίγο στο car parking να κάνω κάτι που θυμόμουν. Ήθελα να κάνω κάτι και όταν μπήκα ήμουνα με το ανοιχτό σώμα, έτσι ήμουνα. Και μου είχε όλα αυτά τα αμάξια. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι και ψεύτικο, να μην γίνεται σε όλα. Τα παιδιά μπορεί να ήταν ξαφνικό lag. Δεν ξέρω. Εμένα αυτό έγινε όμως. Δεν ξέρω, μπορεί εγώ να ήμουν τυχερός. Άμα θέλετε εσείς δοκιμάστε το, άμα έχετε κι άλλα account. Γι' αυτό ναι. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, ξέρετε ότι ήταν μικρό. Κάντε μια εγγραφή, like, κουδουνάκι, καμπανάκι και bye!